Τελευταίες εξελίξεις στο Κυπριακό. Παρά το ότι σημειώνουμε ως θετικό το γεγονός ότι υπάρχει μια κινητικότητα στο Κυπριακό μετά από μια στασιμότητα πολλά χρόνια ενός παρατεταμένου αδιεξόδου, δεν μπορούμε παρά να μην αναγνωρίσουμε παράλληλα πως βρισκόμαστε σε μια καθοριστική στιγμή και έχουμε μπροστά μας ένα ιδιαίτερα δύσκολο σκηνικό με μια Τουρκία που παρουσιάζεται αρνητική επί της ουσίας, αλλά και η οποία προβάλλει κάθε μορφής προσκόμματα σε ό,τι αφορά τη συνέχιση της παρούσας διαδικασίας. Παρά όμως αυτήν την αρνητική στάση της Τουρκίας, θεωρούμε ότι πρέπει να στηρίξουμε τις προσπάθειες του Πρόεδρου της Δημοκρατίας, έτσι ώστε να οδηγηθούμε σε μια πολυμερή διάσκεψη, η οποία, όπως ευχόμαστε, θα αποφασίσει την επανέναρξη των διαπραγματεύσεων. Παρά την άρνηση της Τουρκίας, δεν πρέπει να εγκαταλείψουμε αυτές τις προσπάθειες, γιατί φυσικά το αδιέξοδο πρώτα και κύρια βολεύει τις επιδιώξεις της Τουρκίας. Και οφείλουμε να τονίσουμε ότι σε καμία περίπτωση δεν μπορούμε να αποδεχθούμε ότι η βάση των διαπραγματεύσεων θα πρέπει να παρεκκλίνει με οποιοδήποτε τρόπο από το συμφωνημένο πλαίσιο που έχουν καθορίσει τα ψηφίσματα των Ηνωμένων Εθνών, και σε ό,τι αφορά τη δική μας πλευρά, οι δικές μας επιδιώξεις θα πρέπει να εδράζονται και να βασίζονται πάνω στις ομόφωνες αποφάσεις του Εθνικού Συμβουλίου. Ευχαριστώ πάρα πολύ.